Κύριε Αντωνιάδη, θα αναφερθώ σε δύο γεγονότα. Το ένα είναι η επίσκεψη των βουλευτών του ΣΥΡΙΖΑ της Δυτικής Μακεδονίας στον κύριο Λαφαζάνη, κατά την οποία δεν υπήρξε κανένας βουλευτής από τα άλλα κόμματα. Και το δεύτερο είναι η προσπάθεια μέσα από την επίκληση του κανονισμού λειτουργίας να μην σας επιτρέψουν να μιλήσετε στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Θεωρείτε ότι αυτά εντάσσονται σε μια τακτική απομόνωσή σας? Ως προς το πρώτο, που είναι πραγματικά καθαρά πολιτικό το θέμα, και μιλάω για την επίσκεψη του Λαφαζάνη, σαφέστατα είναι μια τέτοια πολιτική, φαίνεται ότι είναι μια πολιτική η οποία μας γυρίζει στο 1920 και στο 1930. Βλέπουν το κράτος και το Υπουργείο ως προσωπικό τους τσιφλίκι. Δεν έχουν καταλάβει αυτό που είπα προηγουμένως, ότι είναι κυβέρνηση και υπουργοί όλης της Ελλάδος. Και όταν είναι υπουργοί όλης της Ελλάδος, άρα σημαίνει όταν τους επισκέπτονται κάποιοι φορείς, εκεί θα τύχει να είναι και ένας δήμαρχος από την άλλη την πλευρά και ένας βουλευτής από την άλλη την πλευρά. Άρα λοιπόν, θεωρώ ότι αυτή η τακτική είναι απαράδεκτη. Είναι τακτική την οποία χρησιμοποιούσαν τα κόμματα πριν από 30 χρόνια στη μεταπολίτευση. Ήταν η εποχή των κομματικών φανατισμών και των αντιπαραθέσεων. Τα δυο τότε μεγάλα κόμματα, Νέα Δημοκρατία και Πασόκ, ορίμασαν ταχαίως, το ξεπέρασαν. Δυστυχώς μας γυρίζουν πίσω. Και από τέτοιο πισωγύρισμα μην περιμένετε πρόοδο. Εάν δεν αλλάξουν, ελπίζω ότι θα αλλάξουν, γιατί μας έχουν δείξει ότι αλλάζουν ταχύτερα θέσεις και μάλιστα και με 180 μοίρες. Το δεύτερο, εκτιμώ ότι αυτό το οποίο συνέβη είχε σχέση με την δυσλειτουργία από τη μεριά του Προεδρείου. Είναι καθαρά θέμα δυσλειτουργίας, γιατί όταν και ο ίδιος ο Περιφερειάρχης και κάποια στιγμή και όλοι οι αρχηγοί πλην του κυρίου Μουλίδη εστερνίζονται αυτά τα οποία λέμε, εστερνίζονται την ουσία και δεν μπορούμε να προχωρήσουμε, άρα κάτι δεν πάει καλά. Αυτό όμως θα πρέπει να το λάβουν σοβαρά οι διοικητές στην περιφέρεια. Αυτό το Περιφερειακό Συμβούλιο, με αυτή τη μορφή που έχει, όχι μόνο δεν λύνει προβλήματα, όπου πηγαίνει δημιουργεί προβλήματα. Σέρνεται στην κυριολεξία. Δεν θέλω να πω μεγάλες κουβέντες, αλλά δυστυχώς έτσι είναι. Πρέπει τάχιστα να βελτιωθεί και να αλλάξει όψη. Αυτό ας το αναλάβουν ήδη, δεν θέλω να παρέμβω στα θέματα τα δικά τους. Απλώς το θέμα είναι όμως ότι δημιουργούν προβλήματα στις κατατόπους περιοχές. Πιστεύω ότι θα βελτιωθεί στην πορεία. Και δεν έχει να κάνει, είπα, με πρόσωπα, έχει να κάνει με διαδικασίες και με πρόσωπα τα οποία δεν μπορούν να χειριστούν αυτές τις διαδικασίες. Και σας λέω ότι και όταν ακόμα ήμασταν στην Κοζάνη και ερχόταν κάποιοι κάτοικοι είτε από την Κοζάνη είτε από άλλες περιοχές, είχα σειρά 8 ή 7, τότε εφόσον ερχόταν 10-20 πολίτες, προηγούνταν εκείνο το θέμα, αλλάζαμε τη σειρά της ημερήσιας διάταξης για να μην ταλαιπωρούμε τους πολίτες, οι οποίοι μας έκαναν την τιμή να έρθουν, το βάζαμε πρώτο, συζητούσαμε για να μπορέσουμε να απελευθερώσουμε τους πολίτες. Όποιος θέλει να παρακολουθήσει να μείνει και όποιος θέλει να φύγει να φύγει. Σκεφτείτε λοιπόν όταν έρχεσαι και μέσα στο σπίτι σου και το θεωρώ, τα είπα, να μην τα ξαναλέω. Στο πρώτο ερώτημα, επειδή εμείς είδαμε διάφορα δελτία τύπου, ποιος έκλεισε αυτά τα δελτία? Είδαμε τους έξω να βγάζει δελτίο τύπου, είδαμε τους βουλευτές της Κοζάνης να βγάζουν δελτίο τύπου. Καθένας έβγαζε δικό του δελτίο τύπου. Ποιος το έκλεισε? Καταρχάς, εμείς δεν συμμετείχαμε ούτε στο ένα ούτε στο άλλο και δεν ξέρουμε τίποτα. Και αν κρίνουμε από τα δελτία τύπου, εδώ που διάβασα το δελτίο τύπου, τώρα αυτά είναι δελτία τύπου, ρε παιδιά. Δηλαδή, επισκέφτηκαν τον κύριο Τάδε, ναι, και λέει τέθηκε το θέμα της μετεγκατάστασης και της λειτουργίας. Ετέθη. Με αυτό το τέθη το έχουμε θέσει 500 φορές ο ένας τον άλλο στους υπουργούς με υπομνήματα. Το θέμα είναι τι ετέθη από τη μεριά του Υπουργού. Τι απάντησε ο κύριος Υπουργός. Τι δεσμεύσεις πήραμε. Εάν το προσκαλέσαμε να έρθει στη Φλόρινα και αφού ο ίδιος λέει ότι η μικρή ΔΕΗ έχει σταματήσει, ας έρθει λοιπόν να συζητήσουμε με τη δημόσια επιχείρηση το μέλλον της περιοχής. Τι πιο καλύτερο. Γι' αυτό λέω ότι πρέπει να είμαστε όλοι μαζί, γιατί αν είμαστε διασπασμένοι, δεν πρόκειται να μας υπολογίσουν ποτέ. Είμαστε ένας μικρός νομός, μια μικρή περιφερειακή ενότητα, δεν περισσεύει κανείς και πρέπει να είμαστε όλοι ενωμένοι. Στο ερώτημα που θέσατε για το πετρέλαιο θέρμανσης, πολλοί ρωτάνε αν έχετε απάντηση. Δυστυχώς δεν έχουμε απάντηση, αλλά από τις μη επίσημες επαφές που είχαμε, το θέμα είναι ότι στραγγίζουν τα πάντα. Από όπου μπορούν να πάρουν λεφτά
από ασφαλιστικά ταμεία, από υπουργεία, τα διάφορα, τα πάντα, από τοπική αυτοδιοίκηση, δεν υπάρχει περίπτωση μέχρι και τα μέσα Απριλίου, εάν δεν ανοίξει η κρουνή των χρημάτων, δεν υπάρχει περίπτωση να δουν τέτοια χρήματα. Περιμένουμε την ευκολία να μπορούμε σε 100 δόσεις. Και αυτό ήταν μια ατυχής αυτή των 100 δόσεων. Δυστυχώς από ό,τι είδαμε και από ό,τι φαίνεται, μετά το Πάσχα. δεν πρόκειται να έχει τα αναμενόμενα αποτελέσματα. Εάν ήταν διαφορετική όπως τέθηκε από την αρχή από την κυρία Βαλαβάνη, δηλαδή δίνεις 1.000 ευρώ, χαρίζονται 1.000 ευρώ, τώρα αναλογικά οι μόνοι οι οποίοι είναι ωφελημένοι είναι αυτοί οι οποίοι είναι ή τυχοδιώκτες και απατεώνες και δεν πληρώνουν ποτέ, ή είναι αυτοί οι οποίοι δεν έχουν τίποτα. Δηλαδή είναι κάποιοι οι οποίοι αδυνατούν, δεν έχουν λεφτά, άρα από αυτούς τι να πάρεις. Και οι άλλοι είναι απατεώνες και δεν πληρώνουν, γιατί έτσι πρέπει να τους λέμε, δεν πληρώνουν τίποτα, βρήκαν ένα κράτος μπάχαλο και δεν πληρώνουν, ούτε από αυτούς πρόκειται να πάρεις. Άρα λοιπόν μια ζωή την πληρώνουν αυτοί οι οποίοι είναι τίμοι και δυσκολεύονται. Σε αυτούς έπρεπε να δοθεί η δυνατότητα να χαριστεί το μισό χρέος, είτε είναι κεφάλαιο, είτε είναι τόκοι περιμερίας, είτε είναι τοκοχρεωλήσια, για να μπορέσουν να πάρουν και κάποια χρήματα. Είναι 20 δις, θα μπορούσαν να πάρουν τα 10 δις σε χρόνο 0.